δημοκρατικών διαδικασιών και των δικαιωμάτων προκύπτουν από μια εύρυθμη, αν θέλετε, και συνταγματικά κατοχυρωμένη του κράτους δικαίου. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το σκεφτόμαστε σε περίοδους κρίσης. Δεν ξέρω αν ο κύριος Λουτζερίδης θέλει να πει κάτι σε αυτό, αλλά 3 χρόνια μετά τις εκλογές Βίας και Νοθείας. Δηλαδή, έχουμε μια δύναμη η οποία ανέρχεται με τρόπους που ανέρχεται με έναν ηγέτη πολύ σημαντικό, το λέμε για πολλωστή φορά, μεγάλη προσωπικότητα και μετριοπαθή ταυτόχρονα, με μια πλουραλιστική και ανοιχτή πέρα από τα όρια της αριστερά και εκπροσώπηση, και αυτό δεν γίνεται καν ανεκτό. Δεν αφήνεται αυτός ο λόγος, αυτή η συμβολή να μπει στο reality της κυβερνητικής εξουσίας και να πάρει σάρκα και αστά για το καλό του τόπου και της δημοκρατίας. Και 2-3 χρόνια μετά έχουμε τις εκλογές Βίας και Νοθείας, έχουμε παρεμβάσεις του ξένου παράγοντα, δημιουργία πολιτικών δυνάμεων και συσπυρώσεων για να υπονομευτεί η Ελλάδα. Που λέγατε ότι δεν μπαίνει στο ριάκημα. Πώς να μπει στο ριάκημα όταν ο πολιτικός κόσμος τραβάει ένας από εδώ, άλλος από εκεί, και ο ένας είναι πιο ισχυρός. Και βλέπουμε βέβαια με μια αυθαίρετη κατά κάποιο τρόπο ανάγνωση της ιστορίας που κάναμε αναφορά υποχρεωτικά, όχι μόνο στο Βασαλίδη αλλά και στο Καραμαλή, τουλάχιστον εκ των υστέρων, φαίνεται ότι παρά τις τεράστιες διαφορές τους, έχουμε 2 ηγέτες κρίνοντας από τους λόγους τους και σε έναν βαθμό στις πράξεις τους, που μέσα σε αυτά τα περιοριστικά πλαίσια των συσχετισμών, των διεθνών δεσμεύσεων, των κομματικών κτλ., είναι ηγέτες που σπρώχνουν προς μια κατεύθυνση που θέλει να διαρρήξει έστω και λίγο αυτούς τους περιορισμούς και αξιοποιούν αυτούς τους σχετισμούς. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα μάθημα και από την περίοδο και είναι απολύτως υποχρεωτικά να το δούμε σήμερα που βρισκόμαστε σε μια συγκυρία που έχει πολλές ομοιότητες. Από τότε μέχρι σήμερα είναι τώρα πάλι η αριστερά μετά από 50 χρόνια περίπου έρχεται στη μείζωνα αντιπολίτευση. Και πρέπει η παρουσία της πρώτα να μην κυβερνητικά